όπως πρέπει όλα, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Η τιτογενής, το τεστ ΠΑΠ, ας πούμε, αυτό είναι ένα παράδειγμα. Η τιτογενής πρόληψη περιλαμβάνει την αντιμετώπιση μιας ήδη εγκατεστημένης νόσου. Αν κανένα άνθρωπο έχει εγκεφαλικό, έτσι, το θέμα είναι να προλάβουμε, να μην ξαναπάθει ένα καινούριο, να μην έχει μελέτη, όπως τώρα αναπηρίες και να διατηρήσουμε όσο δυνατόν καλύτερο τρόπο ζωής για αυτόν τον άνθρωπο και ποιότητα. Ο ρόλος του γενικού γιατρού στην πρόληψη, θα μου δείτε ποιος είναι. Είναι πολύ σημαντικός. Μπορούμε να αναγνωρίζουμε παράγοντες που δύναται να προληφθούν και οι οποίοι εμπλέκονται στην εξέλιξη μιας ασθένειας. Και έτσι να προσδιορίσουμε τις κατάλληλες επεμβάσεις από όλες τις πλευρές. Μπορούμε να θέτουμε σε εφαρμογή τα πολιτικά μέτρα. Σε περιπτώσεις όπου η ευθύνη έρχεται στο άτομο ή την κοινότητα, οι ιατροί μπορούν να υποστηρίξουν την πρόληψη μέσω εκπαίδευσης, της άσκησης πολιτικής πίεσης και της συνεργασίας με κοινωνικούς φορείς. Όλα αυτά ωραία, αλλά να κατανοήσουμε λίγο και το ρόλο του γενικού γιατρού. Ποιος είναι ο ρόλος στην κοινωνία και στους πολίτες. Είναι πλέον κατανοητό πλέον ότι ο γενικός ιατρός έχει σημαντικό και καταλητικό ρόλο μέσα στην κοινωνία. Προσφέρει συνεχή προσωπική φροντίδα. Δημιουργούνται ισχυροί δεσμοί μεταξύ γιατρού και ασθενούς, οι οποίοι είναι απαραίτητοι για την πρόληψη, την έρευνα και τον χειρισμό της οποιαδήποτε νόσου. Στη σημερινή πραγματικότητα, που η πληροφορία είναι το πιο σημαντικό σε όλους τους τομείς της ζωής μας, και τους υπολογιστές, γιατί έχει προχωρήσει την τεχνολογία πάρα πολύ, ο γενικός ιατρός είναι αυτός που έχει την ολοκληρωμένη πληροφορία για τον ασθενή του, για οποιοδήποτε ασθενή, και τον βοηθά να χειριστεί τις αντιδράσεις του κάθε ασθενούς σε οποιοδήποτε είδος στρες. Είτε είναι ψυχικό, είτε είναι σωματικό, φροντίζει τους ασθενείς του στο ιατρείο και στα σπίτια τους, και όταν χρειαστεί σε κλινικές και νοσοκομεία που έχει αναφέρει. Ιδίως η επίσκεψη του γενικού ιατρού στο σπίτι του ασθενή τον βοηθά να κατανοήσει το κλίμα μέσα στο οποίο ζει ο ασθενής και οι αντιδράσεις μεταξύ των μελών της οικογένειας. Οι συγκρούσεις που υπάρχουν, οι σχέσεις της οικογένειας και φυσικά ο ασθενής νιώθει ασφάλεια και έχει τον προσωπικό του ιατρό. Ο σκοπός του γενικού ιατρού είναι να κάνει πρώιμη διάγνωση, όπως σας έχω πει, να αποφυλάξει τα άτομα της περιοχής ευθύνης του από επιβλαβείς παράγοντες και νοσήματα. Στη γενική ιατρική, συνήθως η νόσος εμφανίζεται σε ένα πρώιμο στάδιο και δεν έχει τα τυπικά κλινικά συμπτώματα. Εντάξει, εκείνος του νόσου θα εμφανιστεί αίμα και αίμα, ένα παράδειγμα έτσι. Αλλά ο γενικός ιατρός σκοπός του είναι να το δει από πρώτα, να το καταλάβει πριν ακόμα φτάσει στα στάδια που δεν μπορεί να θεραπευτεί. Ο γενικός ιατρός έχει την ικανότητα να ανοιχνεύσει αυτές τις απειλητικές για τη ζωή αρρώστιες. Θα σας αναφέρω ένα μικρό παράδειγμα για να κατανοήσετε αυτόν τον ρόλο. Αν σε ένα πληθυσμό, ας πούμε, 2.500 ατόμων, στοιχείως είναι ο αριθμός, δεν είπα για την περιοχή, οι 700 ασθενείς, ας πούμε, ότι παρουσιάζονται κάθε χρόνο για λίμωξη του αναπνευστικού, όπου κύριος σύμπτωμα είναι ο βήχας. Τότε ο γενικός ιατρός είναι αυτός που, γνωρίζοντας το πλήρες ιστορικό και έχοντας ολοκληρωμένη πληροφορία για τον κάθε ασθενή προσωπικά, έχει τη δυνατότητα να ανοιχνεύσει τους δύο ασθενείς. Θα πείτε δύο ασθενείς. Δύο ασθενείς, είναι κέρδος. Κάθε χρόνο, στους οποίους ο βήχας δεν είναι απλά σύμπτωμα μιας διπόδους συντρομής ή μιας γενούς epidemiολογίας. Παρά είναι ένα πρωτογενής νεόπλασμα. Αυτός είναι ο ρόλος της πρόληψης και του καθημερινού ελέγχου. Ο γενικός ιατρός θα πάρει πρώτος μια αρχική απόφαση, όπως έχουμε για κάθε πρόβλημα, εκτός από τα συμπτώματα της νόσου που ο ασθενής είναι υποχρεωμένος να αναφέρει για να κατανοήσει το έργο και να τον βοηθήσει. Εμφανίζονται κάποια προβλήματα στην καθημερινή κλινική πράξη, όπως είναι. Υπάρχει σύγκριση σχετικά με το πώς η νόσος αναφέρεται. Και πάρα πολλοί κόσμοι αναρωτιέται γιατί το έχω πάθει εγώ αυτό. Έτσι. Και οι επεξηγήσεις δεν είναι και πλήρως κατανοητές με τους επιστημονικούς όρους. Ο γενικός ιατρός είναι αυτός που θα προσπαθήσει με απλά λόγια να σας εξηγήσει για ποιο λόγο, τι είναι αυτό που σας προκάλεσε αυτή την ασθένεια. Είναι η φανερή αγωνία του αρρώστου. Γιατί είμαι άρρωστος, τι έχω πάρει. Το άγχος και ο φόβος για το μέλλον του. Θα ζήσω, θα πεθάνω, πώς θα πάω, θα έχω πρόβλημα. Λοιπόν, ο σκοπός του γενικού ιατρού είναι να χειριστεί αυτά τα προβλήματα προς όφελος των ασθενών. Αναλαμβάνει το συνεχή χειρισμό των ασθενών με χρόνια που τοπιάζουν στην τελική νόσο. Μιλάμε για χρόνια σε η διαρκής επαφή σημαίνει ότι μπορεί να χρησιμοποιεί επανειλημμένες ευκαιρίες για συλλογή πληροφοριών που φαίνεται κατάλληλη για κάθε ασθενή και στο να οικοδομηθεί μια σχέση εμπιστοσύνης που μπορεί να χρησιμοποιήσει επαγγελματικά. Ο στόχος του είναι να γνωρίζει πώς και πότε να παρεμβαίνει μέσω της θεραπείας ή της πρόληψης και της αγωγής της θεραπείας και να προάγει την υγεία των ασθενών και των οικογενειών. Ο γενικός ιατρός αναγνωρίζει ότι επίσης έχει μια επαγγελματική ευθύνη, όπως σας έχω ήδη αναφέρει, στην κοινότητα. Αυτό σημαίνει να είναι ενήμερος για τις κοινωνικές και περιβαλλοντικές καταστάσεις στις οποίες ζουν και εργάζονται οι ασθενείς του, καθώς και να εκτιμά ειδικές ομάδες υψηλού κινδύνου στην περιοχή ευθύνης του, τα προβλήματα και τις ανάγκες του καθένα. Η ηλεκτρονική καταγραφή ενός πλήρες ιστορικού στις μέρες μας, στην τεχνολογία, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι
το άνθος της, είναι υποχρέωση και χρέος του γενικού του γυναικού γιατρού. Στη Γερμανία, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, χρησιμοποιούν ηλεκτρονικές κάρτες. Δεν πηγαίνεις ούτε με πλάτη ούτε με τίποτα. Έχεις μια καρτούλα και την περνάς στο μηχάνημα και σου αναφέρει όλο το ιστορικό του ασθενή. Σιγά σιγά και στην Ελλάδα αρχίζει να γίνεται και αυτό, όπως ακούσατε, θα ενοποιηθούν και όλα τα ταμεία, άρχισε να γίνουν κάποιες προσπάθειες. Ήδη ετοιμάζω με δική μου πρωτοβουλία εξειδικευμένο πρόγραμμα καταγραφής των ασθενών για ηλεκτρονικό υπολογιστή, για την πλήρη και συνεχόμενη καταγραφή του ιστορικού του κάθε ασθενή και του φαρμάκου που λαμβάνει. Για τη διατήρηση του απόρριτου, ο κάθε ασθενής θα εφοδιαστεί με έναν προσωπικό κωδικό που θα το δείχνει όταν έχει στο περιφερειακό γιατρείο. Μαζί και με τον βιβλίο, βέβαια, αλλά αρχικά και μετά δεν θα χρειάζεται το βιβλίο. Το πρόγραμμα θα χρειάζεται να γράψει φάρμακα, τόσο άμα είστε ήδη, θυμάστε τον αριθμό. Το πρόγραμμα θα είναι εφοδιασμένο με σύστημα υπενθύμησης. Ένα άλλο βασικό, για οποιοδήποτε άλλο το πρόγραμμα. Αν παραδείγματος χάρη κάποιος ασθενής έχει ανεμία, και το έχουμε δώσει στην αγωγή, έχει διαγνωστεί η ανεμία, η οποία είναι συντηροφερική παραδείγματος χάρη, πρέπει να κάνει κάποιες καθιερές εξετάσεις στο νοσοκομείο. Το πρόγραμμα αυτό θα έχει ειδικό κέντρο προγράμματος που θα υπενθυμίζει και θα λέει ότι ο τάδε ασθενής αυτό το βάλω που λέτε, είναι 3 του μηνός του Γενάρη, 3 του Μάρτιου πρέπει να πάει εξετάσεις. Αυτό η ώρα που θα με θυμίζει ο υπολογιστής και θα παίρνει ένα τηλέφωνο του ασθενή που έχει ξεχάσει. Είναι ορισμένοι μεγάλοι στιγμές που δεν θυμούνται κιόλας. Έτσι, για να πάει να κάνει την εξέταση. Για να μην υπάρξει σύγχυση και στη θεραπεία και στο αποτέλεσμα της θεραπείας. Γιατί δίνεις ένα φάρμακο, κοιτάμε να πάρουμε το μέγιστο όφελος, αλλά να δώσουμε και τη μέγιστη δράση του φαρμάκου και να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Λοιπόν, βεβαίως, όταν χρειαστεί να παραπευθεί ο ασθενής σε δευτεροβάθμια στο νοσοκομείο του Κοζάνη ή σε δευτεροβάθμια στη Θεσσαλονίκη, σε κάποιο μεγάλο νοσοκομείο, δεν θα πηγαίνει μόνος του, όπως πηγαίνει ως τώρα. Από τον έντος θα αλλάξουν όλα αυτά, με τη βοήθεια του κ. Δημάρχου, φυσικά, και θα παίρνει ένα πλήρες ιστορικό θα λαμβάνει ένα φάκελο βασικά με το ιστορικό του, τα συμπτώματα που εμφάνισε τελευταία και θα το παραδίδει στον ιατρό υποδοχής του νοσοκομείου που θα έχουν συνεχίσει να πάει. Από τον έτος ήδη κανόνισα να γίνεται μέτρηση της ουσιαστικής πυκνότητας, το γνωστό τεστ οστεοπόρωσης, δωρεάν και στην Νεανή, για τους ανθρώπους που δεν μπορούν να μετακινηθούν, είτε λόγω δουλειάς είτε λόγω και σε το χωριό ευθύνης. Δηλαδή, Νεανή, Γρασιά, Τέλη και όλα του. Τέλος, ο Γενικός Ιατρός έχει καθήκον να αγωνίζεται για να βελτιώσει την ποιότητα περίθαλψης και να προσφέρει στους ασθενείς του μέσω συνεχούς εκπαίδευσης ελέγχου και μέσω έρευνας και να έχει την ικανότητα να αναπτύσσει καινούργιες δεξιότητες προς όφελος πάντα των ασθενών. Η ζωή ενός αφοσιωμένου οικογενειακού γιατρού κάθε του ημέρα είναι γεμάτη από μοναδικές ευκαιρίες. Ευκαιρίες να αντίξει τον ασθενή με τα χέρια και την καρδιά του. Ίσως ποτέ ξανά, παρά μόνο τη συγκεκριμένη μέρα, τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, δεν θα είναι σε θέση να κάνει κάτι πολύ ιδιαίτερο για τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Αυτό γίνεται επειδή η συνήθιση ιατρική του πράξη συχνά έχει να κάνει με ζητήματα που διαμορφώνουν τη ζωή του ασθενούς. Η σύλληψη, παραδείγματος χάρη, η γέννηση, τα πρώτα βήματα, η ανάπτυξη, η αρχή του σχολείου, η εφηβεία, η ανάπτυξη ταυτότητας του φίλου, τα πρώτα ραντεβού, ο γάμος, ο τοκετός, η ανατροφή των παιδιών, ο αγώνας για επαγγελματική επιτυχία, αλλαγές που επέφερονται λόγω της ηλικίας όπως η κλιμακτήριος και η μηνόπαυση. Η αποδοχή του χρόνου που περνά, η αντιμετώπιση οξέων και χρόνων ασθενειών, η απώλεια αγαπημένων προσώπων, συνθέτουν το φόντο της οικογενειακής ιατρικής και τα στοιχεία που ενώνουν τους οικογενειακούς ιατρούς με τους ασθενείς του. Κατά τη διάρκεια της επαγγελματικής μου καριέρας, εδώ στην Νεανή, οι εμπειρίες μου θα επεκταθούν σε όλο το φάσμα της ζωής σας. Και η ζωή μου θα εμπλακεί με τη ζωή σας. Ενώ ο καθένας θα βοηθά και θα μαθαίνει από τον άλλο. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, όσοι θέλουν να πούμε ένα μικρό καφέ, λόγω του γεγονότος της πρώτης έτσι ενημέρωσης και να τους πέρα. Ποιος θέλει να ρωτήσει τον γιατρό.